Καλώς ήρθατε στην Άνδρο. Η πλούσια βλάστηση, οι αμέτρητες παραλίες και οι ορεινοί όγκοι συνδυάζονται περίτεχνα, δημιουργώντας ένα πραγματικά μοναδικό φυσικό τοπίο που δεν θα δεις πουθενά αλλού στις Κυκλάδες. Αυτές οι γεωγραφικές και μορφολογικές αντιθέσεις ήταν ο λόγος να επισκεπτώ την Άνδρο νωρίς το φετινό καλοκαίρι και να μοιραστώ τις εντυπώσεις μου μαζί σας. Μείνετε συντονισμένοι για το ταξίδι μόλις ξεκίνησε. Όπως βλέπετε το νησί, σήμερα θα εξερευνήσουμε το δυτικό κομμάτι, δηλαδή από τον Πατσί και όλο αυτό. Είμαστε εδώ στην παραλία Φελός, θα πάμε στην παραλία Ζόρκου, θα πάμε εδώ στις παραλίες του Κάβο Ντόρο, μεγάλη και μικρή πέζα, οι οποίες ελπίζω να τις πετύχω όπως όταν είχα ξαναέρθει το 18, πραγματικά άγωνη γραμμή. Και γενικότερα όλο αυτό το δυτικό κομμάτι σήμερα είναι έτσι πιο άγριο, κυκλαδίτικο. Αυτή πίσω μου είναι η παραλία Φελός, από τις πιο φημισμένες παραλίες εδώ στο νησί. Κρατά έτσι τον χαρακτήρα της, δεν είναι οργανωμένη το καλοκαίρι. Τώρα όπως βλέπετε είναι άδεια φυσικά, γι' αυτό το λόγο επιλέγω να έρχομαι τέτοια εποχή στα ελληνικά νησιά, για να μπορώ να δείχνω το τοπίο αυτό σε εσάς παρθένο όπως πραγματικά του αξίζει. Φύγαμε! What do I believe? What makes me feel it to write you this song? Εντάξει, λατρεύω αυτά τα τοπία στις Κυκλάδες, με το απέραντο Αιγαίο μπροστά σου, πέτρες, ένα άγριο τοπίο, όμορφο τοπίο, το οποίο για να το πετύχεις σε αυτή τη μορφή όπως το έχω πετύχει εγώ σήμερα, Μπονάτσα, είναι πολύ σπάνιο. Η Δυτική Άνδρος είναι γενικά βραχώδης και γεμάτη παραλίες άγριας ομορφιάς. Η μη εύκολη πρόσβαση σε αυτές τις καθιστά ιδανικές για φυσιολάτρες, αλλά και για αυτούς που θέλουν να ηρεμήσουν μακριά από την πολυκοσμία σε ένα άκρως επιβλητικό και απόκοσμο τοπίο. Θυσιάζουμε. Αυτό το απόκοσμο τοπίο της άγωνης γραμμής εδώ στην Δυτική Άνδρο κορυφώνεται με αυτή εδώ την παραλία. Η Μεγάλη Πέζα είναι από τις αγαπημένες μου, την ανακάλυψα τυχαία όταν είχα έρθει το 18 και ευτυχώς που την ξαναπετυχαίνω όπως είναι τώρα και όπως ήταν και τότε. Βρίσκεται βορειοδυτικά, απέναντι είναι Κάβο Ντόρο και γι' αυτό το λόγο η παραλία έτσι είναι σπάνιο να την πετύχεις σε αυτή τη μορφή. Αλλά αν είσαι και εσύ τυχερός, αξίζει τον κόπο να αφιερώσεις λίγο χρόνο, γιατί όντως είναι ταλαιπωρία να έρθεις μέχρι εδώ, αλλά το τοπίο θα σε ανταμείψει 100%.
Ζόρκος Beach, μια από τις πιο διάσημες παραλίες του νησιού. Για ποιον άλλο λόγο? Βλέπετε νερά, φανταστικά είναι, ειδικά από εδώ ψηλά, είναι το κάτι άλλο. Έχω μισή ώρα που κάθομαι και απλά απολαμβάνω το τοπίο. Το καλοκαίρι είναι οργανωμένοι, οπότε έρχεσαι εδώ, αράζεις, καφέ, ποτό, σνακ, ξέρεις, τα γνωστά. Ως ένα σημείο ο δρόμος είναι μια χαρά, μετά λίγο χωματόδρομος, στρωμένος χωματόδρομος όμως. Εντάξει, αξίζει έτσι. Αποφεύγω Ιούλιο και Αύγουστο τα ελληνικά νησιά. Αύγουστο πάω Σκόπελο, εντάξει, που είναι το σπίτι μου. Αλλά προτιμώ Μάιο και μέχρι 20 Ιουνίου. Πρώτον, έχεις μεγάλη μέρα. Δεύτερον, απολαμβάνεις αυτό το τοπίο. Ναι, οκ. Σίγουρα δεν έχεις τις ανέσεις και τις πολυτέλειες. Υπάρχουν, ακόμα το νησί ετοιμάζεται για τη σεζόν. Αλλά εντάξει, είναι μια ζυγαριά. Διαλέγεις και παίρνεις. Έτσι. Εγώ διαλέγω αυτό. Όπως σας έχω ξαναπεί, η καλύτερη ώρα ενός ταξιδιού είναι η ώρα του φαγητού. Ήρθα εδώ στο Μπράντα, καινούριο εστιατόριο με πλούσιο κατάλογο, και επειδή σήμερα περπάτησα αρκετά εκεί στην άγωνη γραμμή, θέλω να φάω κάτι συζυμαρικό. Πήρα και σαλάτα, πήρα και ορεκτικό, πήρα και μια γαριδομαγαρονάδα έτσι για να με πιάσει με καραμελωμένα ντοματίνια. Θα δούμε, κάνουν πάντως όλα σούπερ. Πεινούσα τελικά αρκετά, ενώ ήταν να πάρω μόνο ένα κυρίως. Τελικά πήρα και σαλάτα, πήρα και στάρτερ. Λοιπόν, καλό βράδυ. Η βάση μου είναι το Μπατζή, το παραλιακό παραδοσιακό χωριό που βρίσκεται 8 χιλιόμετρα από το Γαύριο και 27 από τη χώρα. Η επιλογή έγινε ξεκάθαρα λόγω θέσης, καθώς βρίσκεται κεντρικά στην Άνδρο και θα με βοηθήσει πολύ με τις αποστάσεις. Έχω την τύχη να μένω στο Paradise, στον τρίτο όροφο, με μια εκπληκτική θέα προς τον όρμο. Ελπίζω να βρω λίγο χρόνο σε αυτό το ταξίδι και να την απολαύσω όπως της αξίζει. Καλημέρα. Δεύτερη μέρα στην Άνδρο και καταστρώνω το σημερινό πλάνο εξορμήσεων. Είμαστε λοιπόν στο δρόμο, πάμε προς Παλαιόπολη. Η γενικότερη διαδρομή είναι πάρα πολύ ωραία, από Μπατζή προς τη χώρα, γιατί είσαι ψηλά, βλέπεις Αιγαίο, και το καλό στην Άνδρο είναι, για όσους τους αρέσει έτσι και το πράσινο, στη διαδρομή θα συναντήσεις αρκετό πράσινο και υπάρχουν και καταράχτες, υπάρχουν και λίμνες. Θα δείτε. Από όλα έχει ο Μπαξές. Έφτασα στην Παλαιόπολη. Πίσω μου εδώ, όλος αυτός ο λόφος και από την πίσω πλευρά ήταν κάποτε αρχαία πόλη, ο μεγαλύτερος οικισμός εδώ στην Άνδρο. Και κάτω εδώ, τα αρχαία μέσα στο νερό ήταν θεωρητικά το λιμάνι του οικισμού. Σε στρατηγικό σημείο, βασικά σε σημείο τέτοιο ώστε να έχει να φυλάσσεται από καιρικές συνθήκες, από ό,τι φαίνεται, γιατί είναι μέσα στον όρμο εδώ. Και από πάνω είναι η Παλαιόπολη, τα διάσπαρτα σπιτάκια, η πάνω και η κάτω Παλαιόπολη. Πηγαίνοντας για το Κόρθι, κάτω στον όρμο, σταμάτησε σε ένα χωριό, Μορακέι λέγεται. Είναι αυτό εδώ το χωριό πίσω μου, στο οποίο μου έκανε εντύπωση
εγκαταλειμμένα σπίτια, γκρεμισμένα σπίτια, με αβραγιές, κτήματα και κάτι περίεργοι πύργοι. Και πρώτη φορά συναντώ κάτι τέτοιο παρόμοιο. Πύργοι τελικά δεν ήταν για να αποθηκεύουν τρόφιμα εδώ, ήταν περιστερώνες. Είχε περιστέρια δηλαδή η περιοχή εδώ. Πάρα πολύ. Δηλαδή όπως βλέπεις, ξεκινάς από Βλέπω εκεί. κάθε χτήμα, δηλαδή 1, κάθε... 2, 3, 4, 5, 6, 7, δηλαδή εδώ. Πάρα 8, πολύ. 9, 10, δηλαδή. Άσα έτσι Η παρακάτω. κάθε οικογένεια υποτίθεται θα έχει και το δικά της περιστέρια, κάπως έτσι. Στα χτήμα. Ναι. Θυμάμαι εγώ χρόνια είχε που σηκώνανε ολόκληρη κοπάδια. Ευχαριστώ. Για χαρά. Καλή συνέχεια. Οι περιστερώνες της Άνδρου αλλά και ολόκληρου του Αιγαίου είναι από τα χαρακτηριστικά σημάδια του αγιοπελαγίτικου τοπίου. Την παράδοση την έφεραν οι Βενετοί το 15ο αιώνα και κατά το Μεσαίωνα ήταν προνόμιο των Ευγενών. Όταν λοιπόν αυτοί αποχώρησαν, η εκτροφή των περιστεριών πέρασε στα λαϊκά στρώματα με αποτέλεσμα το 18ο και 19ο αιώνα να ξεφυτρώνουν παντού στο Αιγαίο, κυρίως όμως στις Κυκλάδες. Ένα ανεπανάληπτο δείγμα οικοδομικής και λαϊκής τέχνης που δείχνει πώς μπορούν ταυτόχρονα να ικανοποιηθούν λειτουργικές, βιωτικές και αισθητικές ανάγκες. Τα περίτεχνα αυτά κτίσματα φτιάχτηκαν για τη στέγαση και την εκτροφή περιστεριών που προορίζονταν για τις ανάγκες επιβίωσης της οικογένειας σε τροφή και λίπασμα. Δεν θα δυσκολευτεί, δεν είναι κάτι extreme. Don't worry. Δεν υπάρχει. Η παραλία της Γριάς στο Πίδημα είναι από τις πιο χαρακτηριστικές και δημοφιλείς παραλίες της Άνδρου και συγκεντρώνει τα βλέμματα πολλών όχι μόνο για τη μοναδικού κάλους αμμουδιά της, αλλά και για το όνομα και τους μύθους που τη συνοδεύει. Ο πιο επικρατέστερος λέει ότι κατά τη διάρκεια της τουρκοκρατίας οι κατακτητές αδυνατούσαν να κυριεύσουν το κάστρο του νησιού και έτσι κατέφυγαν σε δόλια μέσα. Έστειλαν μια γριά και την έγκυο κόρη της για να ζητήσουν βοήθεια. Τη νύχτα η γριά άνοιξε την πύλη, μπήκαν μέσα οι Τούρκοι και κατέσφαξαν τους κατοίκους που είχαν καταφύγει σε αυτό για προστασία. Στη συνέχεια η γριά ένιωσε τεράστια ντροπή μετανιώντας για το κακό που είχε προξενήσει, σκαρφάλωσε σε ένα ψηλό βράχο και αυτοκτόνησε πηδώντας στη θάλασσα. Στο σημείο που έπεσε, πέτρωσε. Σύμφωνα λοιπόν με τους ντόπιους, ο πανύψηλος χαρακτηριστικός βράχος στην παραλία, αν τον δεις από συγκεκριμένη οπτική γωνία, θυμίζει το προφίλ μιας ηλικιωμένης που φορά το χαρακτηριστικό της μαντίλι. Αφήνουμε τις Γριάς στο Πίδημα. Πάμε αμάξι και συνεχίζουμε την εξερεύνηση. Αφήσαμε το κορθί και είμαστε στο χωριό Επισκοπείο. Και έχουμε έρθει εδώ γιατί υπάρχει ένα γεφύρι της αγάπης. Το είδα στο χάρτη. Οπότε είπα να το επισκεφτώ. Αν και μόνος δεν πειράζει. Θα αγαπηθώ μόνος μου. Λοιπόν, φτάσαμε. Αυτό πίσω μου είναι το γεφύρι της αγάπης. Αφήνουμε το γεφύρι της αγάπης και συνεχίζουμε. Πηγαίνοντας από το κορθί προς τη χώρα της Άνδρου, μην αμελήσετε μια στάση στο κάστρο της Φανερωμένης. Η θέα προς το Αιγαίο επιβλητική, μοναδική και θα σας αποζημιώσει σίγουρα. Το κάστρο βρίσκεται πάνω σε ένα επιβλητικό οροπέδιο σε υψόμετρο 600 μέτρων. Οι βράχοι υψώνονται κατακόρυφα σε όλες τις πλευρές του, δημιουργώντας ένα φυσικό οχυρό. Αποτελούσε τη μεγαλύτερη μεσαιωνική πόλη της Άνδρου, αλλά έχουν βρεθεί και σημάδια οχύρωσης από τη ρωμαϊκή περίοδο.
χτίστηκε από τους Ενετούς ως οχυρό ενάντια στις επιδρομές από πειρατές, με χωρητικότητα περισσότερους από 1.000 κατοίκους. Το ονόμαζαν και επάνω κάστρο, καθώς έχει οπτική επαφή με το κάτω κάστρο στη χώρα της Άνδρου, που θα δούμε αργότερα. Μια από τις μονές που πρέπει να επισκεφτείς αν έρθεις στην Άνδρο είναι αυτή η μονή Παναχράντου. Μόλις έφτασα, πάμε να μπούμε μέσα. Στην Άνδρο μπορεί κανείς να επισκεπτεί αξιόλογα μοναστήρια που χρονολογούνται από τη Βυζαντινή περίοδο ως τα τελευταία χρόνια της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας. Κάποια από αυτά έχουν ανακοινιστεί πρόσφατα και όλα παρουσιάζουν εξαιρετικό ενδιαφέρον, καθώς σώζονται σε αυτά σημαντικά ιερά κοιμήλια. Το νησί έχει πλούσια θρησκευτική ιστορία, αναδεικνύοντας μάλιστα και κάποιους εξαιρετικούς αγιογράφους, έργα των οποίων σώζονται και κοσμούν διάφορες εκκλησίες του νησιού. Η μονή Παναχράντου βρίσκεται στην πλαγιά του όρους Γερακώνες και είναι το ωραιότερο βυζαντινό μοναστήρι της Άνδρου. Σύμφωνα με την παράδοση, κτίστηκε από τον αυτοκράτορα Νικηφόρο Φωκά το 963 με 969, κατά την επιστροφή του από εκστρατεία κατά των Αράβων στην Κρήτη. Εδώ φυλάζεται η θαυματουργική εικόνα της Παναγιάς, που είναι έργο του Ευαγγελιστή Λουκά. Το μοναστήρι επίσης φυλάει και την κάρα του Αγίου Παντελεήμονος, η οποία μεταφέρθηκε από την Κωνσταντινούπολη το 1705. Το μοναστήρι, που έχει ανακαινιστεί πρόσφατα, εορτάζει στις 27 Ιουλίου του Αγίου Παντελεήμονος, καθώς και στις 15 Αυγούστου. Ερχόμενος από το Κόρθι, σταμάτα λίγο πριν τη χώρα. Νομίζω είναι ένας δρόμος που πάει προς το Λυκοδρόμιο. Και κάτσε λίγο εδώ για να θαυμάσεις την υπέροχη θέα προς τη χώρα της Άνδρου. Δεν θυμίζει σε τίποτα Κυκλάρες, μιλάμε για μια αρχοντική χώρα. Τα περισσότερα σπίτια ανήκουν σε εφοπλιστές και καπεταναίους. Μπροστά βλέπετε το ενετικό κάστρο, ότι έχει απομείνει βασικά, το οποίο είναι με ένα τοξωτό γεφύρι, θα πάμε να το ανέβουμε. Και πίσω ο φάρος Τουρλίτης, ο φημισμένος φάρος της Άνδρου, από τα πιο φωτογραφημένα μέρη, ο οποίος είναι μοναδικός στην Ευρώπη που είναι χτισμένος πάνω σε βράχο και είναι ο πρώτος αυτόματος φάρος στην Ελλάδα. Αυτά, πάμε μέσα. Αρχοντική η χώρα της Άνδρου. Είμαι τώρα στον κύριο δρόμο που καταλήγει στο ενετικό κάστρο. Δεν είναι μια πλατεία, η πρώτη πλατεία που συναντάς μπαίνοντας στη χώρα. Αυτή είναι η δεύτερη πλατεία με μαγαζάκια, ταβέρνες, cocktail bars και ό,τι άλλο θέλεις θα το βρεις. Η αλήθεια είναι ότι η χώρα της Άνδρου δεν μοιάζει καθόλου με κυκλαδίτικη πρωτεύουσα. Είναι πατρίδα φημισμένων εφοπλιστών και καπεταναίων και διατηρεί την έγκλη της και τη σεμνή μεγαλοπρέπειά της. Είναι μοναδική με όμορφα νεοκλασικά αρχοντικά σπίτια, πλατείες, γραφικά σοκάκια και ωραίες εκκλησίες. Έντονο είναι και το ιστορικό και πολιτιστικό της στοιχείο, με πολλά μουσεία με την κλασική αρχιτεκτονική τους. Στη χώρα της Άνδρου το μάτι σου θα χορτάσει από το γαλάζιο της θάλασσας, τις κατάφυτες ρεματιές και το λευκό των νεοκλασικών κυκλαδίτικων κτηρίων. Και η βόλτα μας καταλήγει στην πλατεία Νικολάου Ιωάννου Γουλανδρή. Και πίσω μας είναι το μνημείο του Αφανή Ναύτη. Να το. Προς τιμήν όλων αυτών των ναυτικών που έχουν χάσει τη ζωή τους στη θάλασσα. Και είτε τους βρήκαν είτε δεν τους βρήκαν. Λοιπόν, δεν βλέπω. Άνθρωπος είναι. Λοιπόν, πάμε να περάσουμε το γεφύρι και να πάμε πίσω στο ενετικό κάστρο.
ελπίζω μην κάνω μπάνιο. Λοιπόν, από εδώ. Από εδώ. Εντάξει, για όποιον φοβάται τα έψη, δεν το συνιστώ. Το φοβερό είναι ότι επειδή είναι άνοιξη, έχω κατάφυτη φύση παντού και διάφορα χρώματα από αγριολουλούδα. Κοιτάξτε εδώ. Κοιτάξτε. Παπαρούνες, αγριολούλουδα. Φοβερά είναι. Να και ο φάρος που σας έλεγα πριν. Εντάξει. Τα ομορφότερα τοπία για φωτογράφους και όχι μόνο. Κάθεσαι εδώ και ρεμβάζεις αυτή την όμορφη θέα. Μπήκα μέσα στον πύργο, εδώ. Πύργος στο κάστρο, εσωτερικά, όπου είναι η νούμερο 1 φωτογραφία που θα δεις από άνδρο. Η νούμερο 1 είναι αυτή εδώ. Η τρύπα και στο βάθος να φαίνεται η πόλη. Έχω φάει τη μερένη με ένα τόστ και ένα τόστ αυτό. Λοιπόν, είμαστε εδώ στο Βέρντε. Με έχει καλέσει εδώ η Αλίκη και μου είπε να περάσω στο μαγαζί εδώ να με κεράσει, να φάω, να δοκιμάσω τα ωραία. Τι θα φάμε εδώ, Αλίκη? Τι προτείνεις? Αν θέλεις να φας με τοπικά υλικά πράγματα, μπορούμε να φάμε και καρμπονάρα ανδριώτικη. Ανδριώτικη καρμπονάρα, ναι, δηλαδή. Με λούζα αντί μπέικον. Ναι. Αλλιώς, πολύ ωραία, είναι το πιάτο με τις ταλιατέλες με το κοτόπουλο και την κολοκύθα. Και το φασκόμηλο. Αυτό. Οκ. Αυτό. Ντύσαμε. Αυτό. Ευχαριστώ. Θα είναι τα φαγητά μας. Ρόκα, ταλαγάνι και τι άλλο είπαμε? Σπανάκι. Και σπανάκι. Κοτζιμπέρις. Κοτσιμπέρι και έχουμε και ξηρούς καρπούς μέσα, έτσι. Και φιστική γίνης. Φιστική γίνης, μπράβο. Και εδώ έχουμε τους κολοκυθοκευτέδες. Είναι πάντα ένας κολοκυθοκευτές, χρειάζεται για να το πατήσουμε έτσι. Ειδικά το καλοκαίρι, ναι. Το πώς σε λένε? Σοκράτη. Σοκράτη, έχεις πολύ ωραίο όνομα. Σοκράτη, γεια μας. Γεια μας. Πόσο χρόνο είναι εσύ, Σοκράτη? 4. Μπράβο, σε έκανα για πιο μεγάλο. Είμαι πολύ μικρή. Ήρθε και το κυρίως εδώ. Το οποίο δοκιμασές? Όχι, πρώτα το παρουσιάζω. Και ταλιατέλα. το μυρίζεις. Ναι, ταλιατέλες. Με κοτόπουλο μπέικον. Κοτόπουλο μπέικον, ναι. Γλυκιά κολοκύθα. Και φασκόμηλο. Το φασκόμηλο, όταν λες δηλαδή. Είναι... Το ξέρω το φασκόμηλο. Πώς το βάζεις μέσα, σαν. Ξηρό. Το σαν μπαχαρικό. Τριμμένο, σαν μπαχαρικό. Ωραία, παιδιά, σας αφήνω γιατί πεινάω πάρα πολύ. Αυτά. Αλίκη, σε ευχαριστώ για το γεύμα. Να είσαι καλά. Καλά φάγαμε. Ώρα για ύπνο τώρα. Για ξεκούραση για σένα. Και να καλέσουμε τον κόσμο να έρθει στην Άνδρο. Εννοείται. Και περάστε από το Βέρντε εδώ να συναντήσετε την Αλίκη. Θα χαρεί να σας δει. Θα χαρούμε πολύ. Λοιπόν, τα λέμε. Καλημέρα από το Μπατσί, εδώ στην Άνδρο. Σήμερα είναι μια μέρα εξερεύνησης. Γι' αυτό και η ενδυμασία έτσι. Σαν ένας hiker που σέβεται τον εαυτό του. Να είναι καλά η κολούμπια που μου δίνει εξοπλισμό. 2 μονοπάτια θα περπατήσω για να προσεγγίσω 2 μοναδικά μέρη, τα οποία δεν θα πιστεύεις ούτε εσύ ότι στην Άνδρο στις Κυκλάδες υπάρχει αυτό το φυσικό τοπίο. Μην πω περισσότερα, πάμε να το δούμε. Ξεκίνησα την πορεία μου.
Οι οδηγίες μου λένε ότι ξεκινάμε από αυτό το σημείο. Έχω επιλέξει το πιο σύντομο τρόπο για να φτάσω και για να δούμε τι καλό μας περιμένει. Ο ποταμός που βλέπετε είναι ο ποταμός Άχλα, ο οποίος καταλήγει και στην ομώνυμη παραλία που θα πάμε μετά. Δύσκολη παραλία, δύσκολη προγραφή της, αλλά θα προσπαθήσουμε να την προσεγγίσουμε. Λοιπόν, έφτασα. Σας παρουσιάζω τη γερόλυμνη του ποταμού Άχλα. Ποιος θα το πίστευε ότι υπάρχει τέτοιο φυσικό τοπίο στην Άνδρο. Μια αρκετά μεγάλη λίμνη για να το συστείς ένας μικρός επίγειος παράδεισος. Είμαι πάνω στον καταράκτη. Εντάξει, θα έπεφτα να κάνω μια βουτιά, αλλά δυστυχώς απαιτεί χρόνο, γιατί θα μου σκεφτώ και δεν έχω μαζί μου δεύτερα ρούχα. Αλλά όποιος adventure τύπος έρθει στην Άνδρο, ας το εκμεταλλευτεί. Έχει και σκηνάκι εδώ να κάνει τον Ταρζάν και να πέσει μέσα. Η Γερόλυμνη στην Άνδρο είναι ένα από τα ομορφότερα σημεία του νησιού και αποτελεί ένα από τα εντυπωσιακότερα φυσικά θεάματα στις Κυκλάδες. Ο συνδυασμός της νησιώτικης ομορφιάς με το πράσινο και τα τρεχούμενα νερά συνθέτουν μια εικόνα που δύσκολα θα αντικρίσετε οπουδήποτε αλλού στις Κυκλάδες. Αν σου αρέσει και εσένα η φύση και απολαμβάνεις το περπάτημα σε αυτή, τότε την επόμενη φορά που θα επισκεπτείς το αρχοντονήσι των Κυκλάδων, μην αμελήσεις να αφιερώσεις λίγο χρόνο σε αυτό τον μικρό παράδεισο. Απλά αφήστε με εδώ για πάντα. Παραλία Άχλα. Ίσως η ομορφότερη που έχω δει μέχρι στιγμής, από χρώματα και φύση. Εδώ θα κάνω και βουτιά σίγουρα. We're riding down the boulevard. We're riding through the dark night. With a half a tank and empty heart. Pretending we're in love, but it's never enough now. Ο βουτσάκι στο χέρι. Να είναι καλά η κυρία Μενεγάκη που έκανε γνωστή αυτή την παραλία σε όλη την Ελλάδα. Νομίζω και στους ανθρώπους από την Άνδρο την έκανε γνωστή. Σιγά με κατέβαιναν μέχρι εδώ για να κάνουν μπάνιο. Δεν υπάρχει περίπτωση. Αλλά όντως είναι μια εκπληκτική παραλία, ειδικά αυτή την εποχή. Το έχω πει χιλιάδες φορές, αλλά δεν συγκρίνει με τίποτα. Pretending we ain't scared. Don't say a word while we dance with the devil. You brought a fire to a world so cold. We're out of time on the highway to never hold on, hold on, hold on, hold on. Στην πίσω πλευρά υπάρχει γλυκό νερό. Κάτι παρόμοιο συναντούμε και στην Νότια Εύβοια. Σε αρκετές παραλίες στην Νότια Εύβοια. Αλλά είναι πολύ εντυπωσιακά, γιατί πίσω έχεις το νερό του ποταμού Άχλα και μπροστά το απέραντο γαλάζιο του Αιγαίου. Σε γενικές γραμμές είναι μια παραλία η οποία είναι δύσκολα προσβάσιμη για να φτάσει, γιατί έχει μισή ώρα, 35 με 40 λεπτά χωματόδρομος, έτσι. Δηλαδή με ένα συμβατικό αυτοκίνητο, αν το προσέχεις κιόλας, θα αργείς πάρα πολύ να έρθεις. Η πρόσβαση λοιπόν απαιτεί χρόνο για να φτάσεις μέχρι εδώ. Αλλά εννοείται ότι έχουμε πει ότι όσο περισσότερο προσπαθείς για κάτι, τελικά σε επιβραβεύει
η ίδια η φύση. Συνεχίζουμε την εξόρμηση. Είμαι στο χωριό Απίκια. Άφησα το αυτοκίνητο λίγα μέτρα πίσω και πάμε να βρούμε τους καταράχτες της Πιθάρας. Γενικότερα να ξέρετε ότι η Άνδρος είναι σημαντικότατος προορισμός όσον αφορά τις πεζοπορίες. Έχει το μεγαλύτερο σηματοδοτημένο δίκτυο μονοπατιών σε νησί στην Ευρώπη. Έχει γίνει πάρα πολύ καλή δουλειά. Είναι παντού σηματοδοτημένα. Δηλαδή σε διάφορα σημεία μέσα σε χωριά, σε δρόμους βλέπεις ταμπελάκια σηματοδοτημένα από Άνδρος Roots. Αυτοί είναι οι υπεύθυνοι που έχουν κάνει όλη αυτή την τεράστια δουλειά. Μπράβο παιδιά για τη δουλειά αυτή που έχετε κάνει εδώ στο νησί σας. Μπράβο, είστε άξιοι θαυμασμού και μακάρι να ακολουθήσουν και άλλα νησιά το παράδειγμά σας. Σε ξεγελάει λίγο το όνομα, περιμένεις να δεις μεγάλους καταράκτες, αλλά όπως είπα και πριν, είμαστε στις Κυκλάδες, στην Άνδρο και εδώ υπάρχει άφθονο νερό. Δεν ξέρω για σας, αλλά μετά από περπάτημα, λίμνες, θάλασσα, καταράκτες, με πιάσε λόρδα. Οπότε ήρθε η ώρα για φαγητό. Πάμε. Ήρθε η ώρα του φαγητού. Έκανα μια στάση για φαγητό στην ταβέρνα Ασημόλευκα, λίγο έξω από τη χώρα, για να δοκιμάσω τη φουρτάλια, την παραδοσιακή ανδριώτικη ομελέτα. Ένα παραδοσιακό πιάου του νησιού, το οποίο έχει βγάλει ασπροπρόσωπες στις νοικοκυρές σε ξαφνικούς καλεσμένους. Οι πατάτες τηγανίζονται μέσα σε χοιρινό λίπος που το παίρνουμε από τα ανδριώτικα χοιρινά λουκάνικα, τα οποία τηγανίζονται και αυτά σε λίγο ελαιόλαδο. Να πω την αλήθεια, ήταν λίγο βαριά για καλοκαίρι και ζέστη, αλλά πεινούσα αρκετά μετά από τόσο περπάτημα σήμερα. Έκανα μια στάση λίγο έξω από το Γαύριο. Αξίζει να επισκεφτείς εδώ τον πύργο του Αγίου Ανδρέα. Είναι κυλινδρικός πύργος, σώζεται μόνο τα 20 μέτρα, έχει διάμετρο 9,4. Στο εσωτερικό υπάρχει σκαλάκια που ανεβαίνουν τουλάχιστον μέχρι 5 ορόφους. Χωράει μόνο ένας άνθρωπος για να ανέβει, δυστυχώς δεν είναι ανοιχτό για λόγους ασφαλείας. Ο λόγος που κατασκευάστηκε εδώ είναι για να ελέγχει θάλασσα και στεριά, καθώς εδώ ήταν το πέρασμα πλοίων. Επίσης στο χώρο τριγύρω έχουν βρεθεί ότι γινόταν εξόρυξη μετάλλου και μέχρι τον 1ο αιώνα, αλλά υπάρχουν ενδείξεις ότι γινόταν και παλαιότερα. Οπότε αν έρθεις στην Άνδρο και είσαι κοντά ή στο Γαύριο στον Πατσί, έλα να τον δεις, αξίζει τον κόπο. Του 3ου-4ου αιώνα π.Χ. είναι χτισμένος με πέτρα από την Άνδρο, από εδώ. Και τώρα κατευθύνομαι προς την παραλία Βιτάλη. Οι περισσότεροι μου στείλατε στο Instagram ότι πρέπει να την επισκεφτώ και ότι είναι πάρα πολύ ωραία. Οπότε λέω, εφόσον έχω χρόνο σήμερα, πριν φύγω, να κάνω μια έτσι επίσκεψη στην παραλία. Άλλη μια τρομερή, πανέμορφη παραλία. Γενικότερα παιδιά, η Άνδρος δεν είναι ένα νησί της ξεπέτας. Δηλαδή δεν μπορείς να έρθεις για Σαββατοκύριακο εδώ, εάν θες να το εξερευνήσεις, έτσι. Σκεφτείτε ότι αυτές οι παραλίες όλες στη βόρεια πλευρά, η Άχλα, Βιτάλη, Πέζα, Ζόρκος, αυτές απέχουν από κεντρικά σημεία 35 με 40 λεπτά. Σκεφτείτε αν μένεις στην χώρα
θες 1 ώρα plus. Οπότε όπως καταλαβαίνεις, κάθε μέρα θα έχεις και το challenge μιας παραλίας. Οπότε αυτό ισοδυναμεί ότι σε 2 και 3 μέρες δεν μπορείς να εξερευνήσεις το νησί. Τώρα αν πάλι δεν είσαι της εξερεύνησης και θες απλά να πας σε έναν όρμο, να αράξεις ταβερνάκια, παραλία από κάτω, καφέ, ποτό, ναι, το έχει και αυτό, αλλά δεν θα έχεις δει το υπόλοιπο νησί που είναι πραγματικά φανταστικό. Κάπου εδώ, με την πανοραμική θέα προς την αρχοντική χώρα της Άνδρου, πάνω από το εκκλησάκι της Αγίας Τριάδος, τελειώνει άλλο ένα βίντεο εδώ στο κανάλι του KD Explorer, άλλο ένα ελληνικό νησί το οποίο προσπάθησα να το εξερευνήσω και να μοιραστώ μαζί σας τις ομορφιές του. Ελπίζω να κατάφερα να σας κάνω έτσι να πάρετε μια μυρωδιά από αυτόν τον τόπο, έναν ξεχωριστό τόπο, ένα νησί των Κυκλάδων πράσινο σε πολλά του σημεία, με καταράχτες, λίμνες, αμέτρητες παραλίες, 365 παραλίες, για όλα τα γούστα, με ένα τεράστιο οδικό δίκτυο το οποίο θέλει να έχεις υπομονή και μέρες, γι' αυτό όποιος έρθει Άνδρο να έρθει για αρκετές μέρες για να το χαρεί πραγματικά. Αυτά, λοιπόν, να περνάτε καλά, καλές διακοπές, καλό καλοκαίρι και σκεφτόμαστε μόνο θετικά. Τα λέμε.